Έτσι. Ό,τι μπορεί, ό,τι μπορεί. Καλησπέρα. Αυτή έχει να την βάλεις εδώ και εμάς και να βγαίνεις. Καλησπέρα. Δεν βλέπεις έτσι, γράφει και ήχο να ξέρεις. Εδώ πρόεδρος, πρόεδρε. Πρόεδρος. Τι είναι σου πρόεδρος. Μπλούζα εδώ, σηματάκι βλέπω δυνατό. Γλασίες, μοτορέ. Γεια σου, Χριστάρα. Γιατί δεν έχεις πάει μαζί του στο ταξίδι? Γιατί δεν πήγες μαζί του? Πάντα φυλάει κάποιος στους θερμομήνες. Α, έτσι πάει. Πάντα, κάνει τη μάνα. Έτσι. Δεν μπορεί να πει την ομάδα. Έχουν εδώ και τον Μπράβο, στο μαγαζί. Με ένα τηλέφωνο εγώ μόνο. Έτσι. Ντούκι. Εγώ φυλάει το κομμάτι. Αυτό με βιολικό. Γεια σου αγόρι μου. Ποιο? Εγώ φυλάει το κομμάτι το βιολικό. Ναι. Κάταξε, να κάνουμε το καμεραμάν κάρμα. Υπάρχει καταθήκη. Αυτό είναι. Πώς λέγεται η λέξη είπαμε? Μπουρέιτες. Βλέπεις εδώ. Μην τραβάς αυτόν εδώ είναι μικρός. Αυτός είναι πιο μικρός. Δεν μου κάνει καμπαρά, μου βάλει από πίσω να μην φέρει. Το ίδιο είμαστε. Δεν είσαι το ίδιο. Το τι εννοείς? Και αυτό είσαι, αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Είναι πιτσιρίκος. Πού θα έρθει εδώ, για να μάθει. Ο πρώτος μου γύρισε από ταξίδι, πού έχεις πάει? Βαλκάνια, Ανατολικά Ελληνικά, Τουρκία, Βουλγαρία, Σερβία, Σκόπια, Αλβανία. Πόσες μέρες? 7 νύχτες, 8 μέρες. Ωραία, πες μου τώρα αυτή την δικαιολογία με τη γυναίκα, γιατί είναι 7 μέρες. Γιατί μάθουμε και εμείς. Είπα πριν ή είπα μετά? Και τα δύο. Πρέπει να σου πει μια ιστορία. Το κινήσει του πατέρα μου. Έφυγε να πάει να φέρει μια πιπίλα για τον πρώτο του γιο. Αυτό του κυρίω μετά από μια κομμάτι πάλι. Το πρέπει να πεις πάλι. Να του το πέτρε. Τίποτα, η γυναίκα είναι πελεμένη. 12 χρόνια εκδρόμες. Ο ψήλος εξαφανίζεται. 2, 3, 5 μέρες για αστασίου. Και έχει δουλειά με τις καπετάνιες. Είσαι ακόμα? Ναι. Είναι ενεργεία. Είναι ενεργεία να πετάει. Ναι, βέβαια. Καπετάνιος γενικός. Καπετάνιος και προηγός. Και προηγός στην ομάδα. Άμα δεν είναι αυτός, δηλαδή δεν θα είναι προηγός. Υπάρχει αντικαταστάτης βέβαια. Εκείνο ο δεύτερος. Φυσικά. Για να ακολουθήσεις. Νέο εννοώ, να μην πει ποτέ για πάνω. Μαθαίνει. Εδώ γυρνά το παιδί που τραβάγε. Αυτός περαστικός είναι, δεν ανοίξει την ομάδα λόγω ηλικίας. Φυτόριο. Αυτός είναι φυτόριο. Να το άλλο φυτόριο εδώ. Να το. Γεια σου. Είναι ο λογικός πρόεδρος μετά από τόση χρόνια. Δεν κάνει να φαίνεται στην κάμερα όμως ακόμα γιατί πρέπει. Καλά. Έχουμε και τον Junior για από πίσω. Ναι. Τα παιδιά από τη Λέσχη